Γεια σας και καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στο Λευτέρης YouTube Show. Σας έχω κάτι τέλειο σήμερα, είναι το Start Pack, όχι, είναι Starter Pack για το PlayStation Move. Το βλέπετε εδώ, γυρνάω το κουτί, περιέχει μέσα ένα Starter Disc, μια κάμερα και ένα PS Move. Γυρνάω από την άλλη. Προέλευση Κίνα. Ναι, λογικό δεν είναι. Γυρνάω πάλι πίσω. Συνεργάζεται η κάμερα με το Move, το PlayStation, συνδέεται. Και για να κάνουμε το unboxing. Για να δούμε τώρα. Να το πράγμα, αυτό το κάνει όλο. Βλέπετε εδώ, βλέπετε, έχει υλικό για να το σφίγγεται. Και για να δούμε τα μπουτόνια, το Χ, το τρίγωνο, το τετράγωνο, το τρίγωνο, το Χ, το Move μπουτόν, καινούριο μπουτόν, το PS μπουτόν, το T μπουτόν καινούριο, Select μπουτόν, Start μπουτόν, Set. Υπάρχει άλλο ένα τέτοιο, αλλά πιο μεγάλο που είναι με δύο movements. Λοιπόν, για να δούμε την κάμερα. Και εδώ είναι η κάμερα, κυρίες και κύριοι. Εντάξει, δεν έχει τόσες καλές επιδόσεις σαν του iPad, έχει ίδιο λογισμικό. Για να το ακούς πρέπει να το φέρεις εδώ, για να ακούς το μικρόφωνο κάπου. Δηλαδή δεν είναι αυτό που λένε οι περισσότεροι να το φέρεις εδώ. Είναι, σας λέω, δεν πρέπει να το φέρεις και εκεί, επειδή μου ακούγεται από τα 5, από το 1 μέτρο ακούγεται, παιδί μου. Δεν είναι τόσο κακό, είναι πολύ καλή η κάμερα. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο έχουμε εδώ μέσα. Ναι, δεν σας έδειξα. Περιμένετε. Εδώ είναι το USB. Για να δούμε. Και το Starter Disc. Να δείτε το Starter Disc. Βλέπετε και την πλευρά μου λέει PlayStation Move. Λοιπόν, και για να δούμε ποια θα έχει μέσα. Λίγο πιο κοντά, είναι εύκολα. Κι άλλο, ωραίος. Λοιπόν, το Sport Champion, Starter Party, TV Superstar Shoot, Apex. Πολύ ωραία, να τον 12 μόνο. Ωραία, για να δούμε τώρα. Τι έχει μέσα. Δεν έχει μιλιαράκια από ό,τι βλέπω. Να το DVD, έχει δεν μέσα, το βλέπετε. Λοιπόν, αυτό ήταν το unboxing του Starter Pack για το PS Move. Και μέχρι την επόμενη φορά, bye bye!